ο Θεός όταν κατέβηκε στην γη έκανε τριπλών έργο. Πρώτον, ότι καθώθηκε επάνω εις το ξύλο του σταυρού και με το αίμα του ξέπλυνε τις αμαρτίες μας, έσπασε τις αλυσίδες με τις οποίες μας είχαν δέσει δαίμονες και μας τραβούσαν εχμαλώτους προς την καταστροφή, άνοιξε τις πύλες του παραδείσου χρησιμοποιώντας σαν κλειδί των σταυρών του και συμφιλίωσε τον Θεό με τον άνθρωπο. Μεταξύ Θεού και ανθρώπου υπήρχε μια μεγάλη έφταση, ένα αγεφύρωτο χάσμα, μια φοβερή απόσταση που την είχε προκαλέσει η αμαρτία. Τώρα όμως η αμαρτία των πρωτοπλάστων ξεπλύνεται και το χρέος εξοφλείται με το αίμα του Κυρίου. Και από τότε μέχρι τη συντελεία των αιώνων οι πόρτες του παραδείσου θα είναι ανοιχτές και κάθε ένας που ζει εν πνεύματι Αγίου και εργάζεται τα έργα του φωτός μπορεί να γίνει πολίτης και κληρονόμος αυτής της ουράνιας και ατέλειωτης και πραγματικά μοναδικής πολιτήμου βασιλείας. Το δεύτερο, όταν ο Κύριος απέθανε, ο Ιωσήφ και ο Νικόδημος τον απεκαθήλωσαν από τον σταυρό, τον δεκρέμασαν πάρα πολύ γρήγορα, βιαστικά και με κάποιο φόβο. Τον έπιναν πολλές φορές για να φύγουν τα αίματα, οι σκόνες, τα φτυχίδια και σιγά σιγά να παρουσιαστούν τα χαρακτηριστικά του ανθρώπου. Γι' αυτό και ακριβώς ξόδεψαν 100 λίτρες αρώμα. Έπειτα τον σαβάνουσαν και τον έθαψαν στον τάφο, τον οποίον είχε σκαλίσει σε ένα βράχο ο Ιωσήφ για δικό του τάφο. Αλλά ενώ το σώμα ήταν εις τον τάφο, η ψυχή του Κυρίου Ιησού Χριστού με τη Θεία του φύση κατέβηκαν εις τον Άδη. Αυτό είναι το δεύτερο μεγάλο έργο του Θεού επάνω στο ανθρώπινο γένος. Τι ήταν ο Άδης? Ένας απέραντος σκόπος, χωρίς διαστάσεις. Εμείς εδώ στη γη έχουμε τη διάσταση του μήκους, του ύψους και του βάθους, ορατά και αισθητά πράγματα, τα οποία ψηλαφάμε. Αλλά και δεν υπάρχουν και στους ουρανούς, δεν υπάρχουν αισθητά πράγματα, υλικά πράγματα, να ψηλαφίσεις και να τα καθορίσεις. Ο Άδης ήταν ένας απεριόριστος χώρος
έξω από την εξουσία της ύλης, στον οποίον χώρο περίμεναν ψυχές, όλες οι ψυχές των ανθρώπων που είχαν ζήσει προ Χριστού. Από τους πρώτους μας γονείς, τον Αδάμ και την Εύα, μέχρι τους τελευταίους ήσαν εκεί εις τον Άδη. Τι έκαναν? Περίμεναν. Ποιον περίμεναν? Έναν σωτήρα. Εις τον κόσμο προ Χριστού οι άνθρωποι περίμεναν έναν σωτήρα. Οι προχριστιανικοί πολιτισμοί είχαν καθαρά μεταφυσικό περιεχόμενο, μεταφυσικό νόημα. Οι άνθρωποι προ Χριστού με τον πολιτισμό τους, με όλες τις μορφές του πολιτισμού, τη ζωγραφική, τη γλυπτική, την ποίηση, την τραγωδία, τον προφορικό λόγο, την αρχιτεκτονική, τους νόμους, με όλες τις μορφές του πολιτισμού, οι άνθρωποι προ Χριστού αναζητούσαν ένα Μεσσία, ένα σωτήρα. Έλεγαν τα εξής, ύψωναν τα μάτια τους στους ουρανούς και έλεγαν το εξής: εμείς, Θεέ μου, με τις ειδικές μας δυνάμεις δεν μπορούμε ούτε να ορθοποδήσουμε, ούτε να κυβερνηθούμε καλώς, ούτε να ευημερήσουμε. Είμαστε καταδικασμένοι στην καταστροφή. Σε παρακαλούμε λοιπόν, στείλε μας ένα σωτήρα, ένα ουράνιο άνθρωπο, στείλε μας κάποιον δικό σου άνθρωπο, με θεία σοφία, με θεία δύναμη, με θείες ικανότητες, να μας διδάξει και να μας κυβερνήσει. Οι ψυχές των Άδη έλεγαν τα εξής: Θεέ μου, λυπήσου και έλα να μας φωτίσεις, έλα να μας καθαγιάσεις, έλα να διαλύσεις αυτό τον άχαρη τόπο του Άγου. Οδήγησέ μας σε ένα καλύτερο χώρο, σε ένα φωτεινότερο τόπο, σε μια καλύτερη ζωή. Αυτή η ζωή εδώ στον Άδη, μαύρος, σκοτεινός, χωρίς μια κτίνα φωτός, ένα χαμόγελο ευτυχίας, είναι αβάστα. Φανταστείτε τον εαυτό σας μεσάνυχτα σε μια ερημιά, σε ένα δάσος ή σε ένα έρημο τόπο, να καθόσαστε έξω σε ένα χωράφι, τι θα κάνατε? Θα περιμένατε οπωσδήποτε να δείτε μερικές ακτίνες του ηλίου, να δείτε τον ήλιο, θα περιμένατε να τελειώσει η νύχτα, να φανεί η μέρα, να γλυκανθεί από το φως του ηλίου. Κάπως έτσι ήταν και οι ψυχές εις τον Άδη. Ανέμεναν ένα φως, ανέμεναν ένα ήλιο, ανέμεναν και αυτοί ένα σωτήρα και ένα Μεσσία. Και όταν το σώμα ήταν εις τον Άδη, η Θεία Φύση με την ψυχή, όταν το σώμα ήταν εις τον τάφο, κατέβηκε εις τον Άδη.
οι ψυχές εσύρθησαν από χαρά. Οι ψυχές επανηγύρισαν. Οι ψυχές εφωτίστηκαν με το φως αυτού του παράξενου επισκέπτη, με την ακτινοβολία αυτού του Θείου επισκέπτη. Ο Χριστός εδίδαξε εις τον Άδη, ο Χριστός εδίδαξε εις τον Άδη και τα εκατομμύρια, τα δισεκατομμύρια, τα τρισεκατομμύρια, τα τρισεκατομμύρια των τρισεκατομμυρίων ψυχών που ήταν εκεί πέρα τρόποντινά εχμάλωτοι και δούλοι, όταν άκουσαν το κήρυγμα του Χριστού, του Κυρίου, επειδή διατηρούσαν την ελευθερία του, την ελευθερία της προσωπικότητός του, άλλοι μεν επίστευσαν, άλλοι δεν επίστευσαν, διατηρούσαν την ελευθερία. Όσοι επίστευσαν μετακινήθηκαν εις τον παράδεισο, όσοι δεν επίστευσαν παρέμειναν εχμάλωτοι μέσα στο σκοτάδι. Αυτό είναι το δεύτερο, το μεγάλο έργο του Θεού επάνω στο γένος των ανθρώπων. Ότι ο Θεός δεν μεριμνά, δεν σκέφτεται, δεν φροντίζει μονάχα δια του ζώντας επί τη γης, αλλά μεριμνά, φροντίζει, σκέφτεται για τη σωτηρία εκείνων που ήταν εις τον Άδη. Όταν δε τελείωσε το έργο του εις τον Άδη, την τρίτη μέρα, τότε η ψυχή και η Θεία Φύση, η οποία ήταν εις τον Άδη, εισέρχεται εις το βασανισμένο, ταλαιπωρημένο, παραμορφωμένο από τα μαστιγώματα σώμα, το οποίο ήταν εις τον τάφο. Και ο Κύριος ανίσταται από τον τάφο, σηκώνεται από τον τάφο, ανασταίνεται από τον τάφο, ανασταίνεται εκ νεκρών. Πότε έγινε αυτό χρονικός? Μόλις τελείωσε το Σάββατο, μόλις τελείωσε το Σάββατο, το πρώτο λεπτό της Κυριακής, της μιας του Σαββάτου, το πρώτο λεπτό της πρώτης ημέρας εβδομάδος, ακριβώς μετά τα μεσάνυχτα, το πρώτο λεπτό, ακριβώς τότε αναστήθηκε ο Κύριος. Έγινε σεισμός μέρας, σεισμός ο οποίος ετάραξε τους φρουρούς που άγρυπνοι με τα σπαθιά και τις λόγχες στα χέρια φρουρούσαν τον τόσο επικίνδυνο νεκρό. Από το σεισμό και από το φόβο τους οι φρουροί έπεσαν κάτω φοβισμένοι σαν νεκροί. Συγχρόνως από τον τάφο βγαίνει ένα φοβερό, ένα δυνατό επιφλωτικό φως όμως που δεν
ομοίαζε με το ηλιακό φως. Η παρουσία του Θεού συνοδεύεται πάντοτε από ένα φως, αλλά είναι διαφορετικό το φως της παρουσίας του Θεού από το κτιστό φως του ηλιακού του ουρανού, των αστέρων του ουρανού, διότι το φως των αστέρων του ουρανού είναι υλικό, ενώ εκείνο είναι πνευματικό, βγαίνει ακτινοβολία από τη Θεία Δύναμη και από τη Θεία Φύση του Κυρίου. Και αυτό το φως που έχει μεγάλη δύναμη έριξε κάτω, επαναλαμβάνω, προκάλεσε φόβο και τρόμο εις τους φρουρούς, και συγχρόνως ένας άγγελος αποκυλεί τον γήθον τη μεγάλη πέτρα που έφραζε τον τάφο. Όταν ο Κύριος μεταμορφώθη, το πρόσωπό του έλαμψε ως ίσιον και τα ρούχα του εγένοντο λευκά, τόσο λευκά ή αγναφές ου δύναται γνάνε επί της γης, αναφέρει ο Ευαγγελιστής Λουκά. Και συγχρόνως ένα φως περιέλουσε τους Αποστόλους, αυτό το φως που συνοδεύει πάντα την παρουσία του Θεού, και οι τρεις έπεσαν κάτω, δεν άντεχαν τη δύναμη του Θείου Φωτός. Όταν θα γίνει η Δευτέρα παρουσία, θα συμβεί το ίδιο. Θα έρθει ο Θεός εν πάση τη δόξη, μεγαλοπρεπία και δυνάμει. Το είπεν εις τον Άννα όταν τον δίκασε. Του λέει Ιωάννα με ομό και σκληρό τρόπο, σε εξορκίζω εις το όνομα του Θεού να μου είπεις εάν εσύ είσαι ο Υιός του Θεού ο ευλογητός. Ακούσατε την υπότητα και ομότητα ερωτήσεων. Και απαντά ο Κύριος, ναι, εγώ είμαι. Και όψεστε τον Υιόν του ανθρώπου, ερχόμενον επί των εθελών του ουρανού, με τα δυνάμεως και δόξης φοβής. Η δύναμη και η δόξα θα προέρχονται ακριβώς από αυτό το Θείο Φως, το οποίο δεν αντέχει κανένας άνθρωπος, και τότε όλοι οι άνθρωποι που θα αναστηθούν η Δευτέρα παρουσία θα πέσουν κάτω νεκροί, αδύνατοι, εξουθενωμένοι, και θα προβλέπουν με φόβο εις αυτόν το μεγάλο δικαστή. Και ο Κύριος βγήκε από τον τάφο. Ενώ ακόμη ο τάφος ήταν εσφραγισμένο, ο Κύριος βγήκε από τον τάφο και συνεχεία ο άγγελος απέσυρε τον γήθον από τη θύρα του μνημείου. Αυτό είναι το θαύμα της Αναστάσεως, το οποίο είναι το μεγαλύτερο θαύμα της Καινής Διαθήκης, το μεγαλύτερο θαύμα που έκανε ο Κύριος εις τον εαυτόν του, και το μεγαλύτερο γεγονός και κήρυγμα της πίστεως. Η Ανάσταση του Χριστού είναι η εορτή των νεκρών. Είναι η εορτή των κεκοιμημένων. Όπως ο Χριστός αναστήθηκε εκ νεκρών,
έτσι θα αναστηθεί και κάθε νεκρός. Γι' αυτό και ακριβώς στη Ρωσική Εκκλησία η ακολουθία της Αναστάσεως δεν βγάλεται έξω στον περίγωρο του ναού όπως κάνουμε εμείς, αλλά στον νεκροταφείο. Ο ιερέας ανεβαίνει σε ένα τάφο, βλέπει όλα τα μνήματα, όλους τους νεκρούς, οι οποίοι όλοι αυτοί οι νεκροί είναι μέλη της Εκκλησίας, είναι χριστιανοί, και τους λέγει το ευχάριστο μήνυμα, τους λέγει τρόποντινά τον εθνικό ύμνο της Εκκλησίας, το θούριο της πίστεως, τους λέγει το πιο χαρούμενο που μπορούν να ακούσουν. Τους λέγει Χριστός ανέστη εκ νεκρών. Αυτό το λέγω για σας τους νεκρούς. Χριστός ανέστη εκ νεκρών και δια του θανάτου του κατεπάτησε και εξουδετερώσε τον θάνατο. Και σε εσάς που είστε αυτού εις τους τάφους σας εχάρισε ζωή, και της ενδικευτής που κοιμάσαι εις τον τάφο αναμένεται αυτού εις τον τάφο ζωή σας έδωσε. Και οι νεκροί ακούνε τη φωνή του ιερέου, ακούνε την φωνή του Θεού και από τους τάφους απαντούν με μια σιγανή φωνή που δεν την ακούμε εμείς, αλλά όμως υπάρχει. Αληθώς ανέστη ο Κύριος, αληθινά ανεστήθη ο Κύριος, ανεστήθη ο Κύριος, και εμείς περιμένουμε εδώ ότι θα αναστηθούμε μία ημέρα όπως αυτός μας υπεσχέθη, και εγγύηση και ασφάλεια αυτού του γεγονότος παρέχει η δική του Ανάσταση. Να λοιπόν τι περιεχόμενο και τι χαρά έχει αυτή η μεγάλη εορτή. Πόσο χαρούμενη είναι αυτή η εορτή. Είναι η ασπαρσία του ανθρώπου, η αιωνιότητα του ανθρώπου, είναι η μετάβαση όχι μονάχα της ψυχής, αλλά και του σώματος στον χώρο και στη διάσταση της αυτασίας και του αιωνίου, ότι αυτό το σώμα που βλέπουμε, το άρρωστο, το αδύνατο, το που όλη την ώρα αρρωσταίνει, που το τρέχουμε στα νοσοκομεία και του κάνουμε διάφορες θεραπείες, αυτό λέγω το σώμα κάποτε θα τον αποθέσουμε στην γη. Δεν μπορούμε να το αποφύγουμε. Ο θάνατος είναι το επιτίμιο το οποίο επέβαλε ο Θεός στους πρώτους ανθρώπους, δια το οποίο όμως επιτίμιον τους είχε προειδοποιήσει. Εν είδαν ημέρα φάγετε, θανάτου αποθανείς. Όταν θα φάγετε θα πεθάνετε. Η τιμωρία της παραβάσεως αυτής της εντολής που σας έδωκα είναι σαφής, σαφεστάτη. Εν είδαν ημέρα φάγετε, θανάτου αποθανείστε. Όταν ο διάβολος προέτρεπε τους πρωτοπλάστους να φάγουν, η Εύα θυμήθηκε τα λόγια του Θεού και τα είπε εις τον διάβολο. Όχι, λέει, δεν τρώμε, δεν παραβαίνουμε την εντολή. Γιατί μας είπε ο Θεός
εν είδαν ημέρα φάγετε, θανάτωπο θα δεις, θα πεθάνεις. Και οι πρωτόπλαστοι είχαν συνειδητοποιήσει τι θα πει θα πεθάνετε. Θα πεθάνετε σημαίνει θα καταστραφείτε, θα παρωθείτε στη φθορά, το σώμα σας θα γίνει βορρά των στολίκων, στάχτη και καπνός, και θα χάσετε κάθε χαρά και κάθε απόλαυση. Οι πρωτόπλαστοι όμως παρέλειπαν την εντολή του Θεού και ο Θεός έκαμε εκείνο που είχε προειδοποιήσει. Επέβαλε τον θάνατο, ο οποίος θάνατος δεν ήταν μονάχα για αυτούς, αλλά για όλο το ανθρώπινο γένος. Όταν αμάρτησε ο Αδάμ και η Εύα, η κεφαλή του ανθρωπίνου γένους, εν το προσώπατον αμάρτανε όλη η ιστορία, όλο το πανανθρώπινο γένος. Αυτή ήταν η αρχηγή μας, αυτή ήταν η πρώτη μας, και ό,τι έκαναν έπεσε κατά τους νόμους της Θείας Δικαιοσύνης, έπεσε σε όλους μας, και όλοι μας από τότε δεν μπορούμε παρά να πεθάνουμε. Πεθαίνω σημαίνει χωρίζεται η ψυχή από το σώμα. Χωρισμό σώματος και ψυχής. Και το μεν σώμα παραδίνεται στην καρμιγή και διαλύεται από τα στοιχεία από τα οποία έχει συνθεθεί, διότι όπως είπε ο Θεός, γη και η γη να τελέσει. Αλλά η ψυχή πηγαίνει στο δικό της χώρο, το χώρο στον οποίο συγγενεύει, με τον οποίο ομοιάζει, και παραμένει εκεί. Αυτό συνέβαινε μέχρι τα χρόνια του Κυρίου. Οι άνθρωποι ούτε δύναντο να σκεφτούν ποτέ Ανάσταση του ανθρώπου, Ανάσταση του σώματος. Την Ανάσταση του σώματος την διδάσκει μονάχα η χριστιανική θρησκεία. Υπάρχουν και άλλες θρησκείες, μαμεθανισμός, βουδισμός, βραχμανισμός, διάφορες άλλες θρησκείες, πολυθεϊστικές, μονοθεϊστικές, αλλά καμιά από αυτές δεν διδάσκει την Ανάσταση. Λέει ένα περιστατικό ότι κάποτε, λέει, ένας χριστιανός έκανε φίλο ένα μουσουλμάνο και συζητούσε και έλεγε ο Μαμεθανός στον χριστιανό, λέει, τι διαφέρουν οι δυο θρησκείες? Ο προφήτης και ο Μωάμεθ, προφήτης και ο Χριστός. Δικαιοσύνη εδίδαξε έχει πάθει ένα καρδιακό επεισόδιο και είναι πεσμένος κάτω μισοπεθαμένος. Ο άλλος αναπνέει, είναι ζωντανός και κάνει μασάζ και ό,τι άλλο μπορεί για να επαναφέρει στη ζωή τον άρρωστο. Ο δικόρος θέλει να ρωτήσει, να μάθει
Πού πηγαίνει ο δρόμος αυτός, οδηγεί στην τάδε πόλη στην οποία εγώ πηγαίνω. Βλέπει τους δύο. Ποιον θα ρωτήσει, τον μισοπεθαμένο, τον νεκρό, ή τον ζωντανό θα ρωτήσει να του πει ποιος είναι ο δρόμος για αυτή την πόλη. Και απαντάει ο μόνος. Λέει, εξυπακούεται και υπονοείται ότι το ζωντανό θα ρωτήσει, το ζωντανό θα δώσει βαρύτητα. Αυτό λέει υπάρχει μεταξύ των δύο θρησκειών. Ο ιδρυτής της δικιάς σας θρησκείας πέθανε και στο Κοράνιο δεν αναφέρεται πουθενά ότι ο Μωάμεθ αναστήθηκε. Στο Ευαγγέλιο αναφέρεται ότι ο ιδρυτής της δικιάς μας θρησκείας πέθανε, αλλά όμως αναστήθηκε, είναι ζωντανό. Λοιπόν, ποιον εγώ πρέπει να συμβουλευτώ ως προς τον τρόπο της ζωής τον οποίον πρέπει να ακολουθήσω? Ένα ζωντανό ή ένα πεθαμένο? Αυτή είναι η διαφορά μας, ότι εμείς έχουμε ένα ζωντανό διδάσκαλο. Ο Ιησούς Χριστός λοιπόν αναστήθηκε και η Ανάστασή του είναι η εγγύηση της ειδικής μας Αναστάσεως. Κάποτε θα πεθάνουμε. Δεν μπορούμε να μην πεθάνουμε. Λέγει ο Δαβίδ, ου βαρέσιν άνθρωπος ως ζήσετε και χόψετε θάνατο. Δεν υπάρχει άνθρωπος ο οποίος να ζήσει και να μην πεθάνει. Και ο Απόστολος Παύλος, εναπόκειται άπαθη της ανθρώπης άπαξ αποθανήν, μετά δε τούτο Χριστό. Λοιπόν, σύμφωνα με τη Γραφή θα πεθάνουμε, αλλά όταν θα πεθαίνουμε πρέπει να σκεφτόμαστε αυτό. Θα πεθάνω, θα φύγω από την παρούσα ζωή, αλλά αυτό θα κρατήσει ένα πολύ βραχύ χρονικό διάστημα, ένα πολύ μικρό χρόνο. Ο χωρισμός είναι πολύ μικρός. Κάποτε, σύμφωνα με τις διαβεβαιώσεις του ιδρυτού μας, εγώ θα σηκωθώ από τον τάφο, θα πάρω ένα σώμα ωραιότερο, λαμπρότερο, φωτεινότερο και θα μετακινηθώ σε ένα άλλο κόσμο πολύ καλύτερο από αυτόν εις τον οποίο τώρα πατάω τα ποδάρια μου. Έτσι λοιπόν εκείνος ο οποίος πιστεύει στον Θεό πεθαίνει, αλλά όχι με θλίψη, με δάκρυα, με οδυρμούς και με θρήνους, αλλά με τη γλυκιά ελπίδα ότι θα αναστηθεί. Αυτό πρέπει να το δούμε, πρέπει να το ζήσουμε. Είναι η μεγαλύτερη αλήθεια της πίστεως. Και αυτή τη μεγαλύτερη αλήθεια της πίστεως την έβαλαν οι πατέρες εις το τέλος του συμβόλου της πίστεως. Προσδοκώ Ανάσταση νεκρών. Το μεγαλύτερο το έβαλαν τελευταίο για να αποτυπώνεται στα μυαλά μας και να το έχουμε πάντοτε υπόψη. Επειδή λοιπόν θα αναστηθούμε, πρέπει να είμαστε χαρούμενοι. Και όχι μονάχα για δικό μας λογαριασμό, αλλά και για το λογαριασμό όλων των προσφυλών μας νεκρών. Κάνει μια μάνα το παιδί της εκδοχέως.
ή με οποιοδήποτε άλλο τρόπο. Και είναι απαρηγόρητο, απαραμύθιτο. Ποιος μπορεί να παρηγορήσει μια μάνα που ξεπροβόδησε και κοίτευσε ένα παλικάρι στο οποίο συνέκλειναν όλα τις τα όνειρα, όλες τις αγάπες, όλες τις ελπίδες, όλη της η ζωή καθρεφτιζόταν στο πρόσωπο αυτού του παιδιού και ξαφνικά το βλέπει νεκρό και το αποχωρίζεται διαπαντός στην πιο όμορφη ηλικία της ζωής. Ποιος μπορεί να παρηγορήσει αυτό τον πατέρα, αυτή τη μητέρα που χάνουν το προσφυλέστερό τους μέλος της οικογένειας, το πιο αγαπητό τους παιδί? Κανένα. Ο πόνος θα έρθει και πρέπει να πονάμε, διότι ο πόνος εξευγενίζει την αισθησίων ανθρωπιά. Αλλά πρέπει να υπογλυκαίνεται, να μετριάζεται, να συγκρατείται αυτός ο πόνος από την ελπίδα της Αναστάσεως, από την ελπίδα ότι οι άνθρωποι πηγαίνουν σε ένα ωραιότερο, γλυκύτερο και φωτεινότερο κόσμο. Να λοιπόν γιατί η Εκκλησία μας χαιρετίζει το μεγάλο αυτό γεγονός με χαιρετισμούς χαράς, θριάμβου και αισιοδοξίας και διακηρύσει σε όλον τον κόσμο την αυθασία του ανθρώπου. Δεύτερον, όταν ο Χριστός ήταν στον τάφο, ήταν ο ηττημένος, ο συντριμμένος, ο κατεστραμμένος. Μεταξύ Χριστού, Φαρισαίων, αρχιερέων και γραμματέων υπήρχε μία οπωσδήποτε διαφωνία. Οι δεύτεροι του κήρυξαν ένα πόλεμο εκ των δοτικών, ένα πόλεμο να τον σβήσουν από το πρόσωπο της γης. Ποτέ δεν μισήθηκε άνθρωπος όσο μισήθηκε ο Κύριος από τους αρχιερείς, τους γραμματείς και τους Φαρισαίους. Το μίσος το εξωτερήκευσαν όταν παρέδωσε αυτόν αυτής ο Πιλάτος για να τον σταυρώσουν. Τότε με λύσα τον έργησαν, τον ξάπλωσαν με λύσα επάνω στο σταυρό και στις παλάμες του τα σφυριά με λύσα χτυπούσαν τα καρφιά να περάσουν, να διαπεράσουν τις αγιασμένες τους άδειες. Εκεί λέγω εξεδηλώσει όλη η κακότα το μίσος και εφαίνοντο αυτοί ότι είχαν νικήσει και θριαμβεύσει επάνω στον Άγιο, τον Δίκαιο, αυτών των διδάσκαλων, ο οποίος τους έβλεπε με τόση αγάπη και αυτούς και όλων των κόσμων. Αλλά με την Ανάσταση τι αποδεικνύεται, τι καταφαίνεται? Ότι νικητής στην πάλη μεταξύ σκότου και φωτός, στις πρώτες μεν φάσεις φαίνεται το σκότο, αλλά στο τέλος νικάει και θριαμβεύει το φως. Θριάμβευσε ο Κύριος Ιησούς Χριστός και συνετρίβησαν και κατετροπώθησαν οι μηχανογράφοι, οι άνθρωποι του μίσους και της κακότητος, και αυτό ακριβώς μας δίνει κουράγιο για τη ζωή. Μπορεί να περνάμε δυσκολίες και εμείς μπορεί να σταυρωνόμαστε και τα καρφιά της κακότητος του αιώνος τούτου να διαπερνάνε το σώμα μας. Αλλά όμως όπως ο Θεός εθριάμβεσε και νίκησε,
έτσι και εμείς θα νικήσουμε και θα θριαμβεύσουμε. Όπως λέγει ο Ιωάννης στην Αποκάλυψη, εξήλθε νικών και είναι νικήσει. Είναι ο αναμφισβήτητος νικητής επάνω στις μεγάλες μάχες που δόθηκαν στη γη, στο πλοιό της γης. Αυτά λοιπόν είναι τα περιεχόμενα των περιεχόμενων της Αναστάσεως. Αυτό είναι το γλυκό, το γλυκύτατο φως που βγήκε από τον τάφο του Κυρίου μας Ιησού Χριστού και το οποίο φως διασκορπίσει στον κήπο, κατεφώτισε τον κήπο, κατεφώτισε τα ό,τι πήγε τα λουλούδια και του κήπου και αργότερα τις μυροφόρες, και αυτό το φως δεν φαίνεται να χάθηκε και να έσβησε, αλλά διαλεπαλλήλων αντανακλάσεων μέσα στους αιώνες και μέσα στους χώρους της ιστορίας φτάνει μέχρι σήμερα και φωτίζει τις καρδιές, τη ζωή και τις συνειδήσεις εκείνων οι οποίοι πιστεύουν στον Αναστάντα Χριστόν, φωτίζει τη ζωή τους στην καρδιά τους τη θερμένη και τους δίνει τα προμηνύματα της αιωνίου Αναστάσεως, της αιωνίου χαράς. Ας είμαστε λοιπόν πάντα χαρούμενοι. Ο Θεός μας έδωσε μηνύματα χαράς, μας έδωσε μηνύματα θριάμβου και νίκης, τα οποία πρέπει να βιώνουμε, να ζήσουμε και να τα έχουμε κατά νου σε όλες τις δύσκολες φάσεις της ζωής μας, ότι εάν ακουμπάμε επάνω στον Κύριο δεν μπορούμε παρά να βγούμε νικητές από τις σκληρές αναμετρήσεις που έχουμε σε αυτή τη ζωή. Με αυτές τις σκέψεις τελειώνουμε, κλείνουμε τον κύκλο των ομιλιών αυτού του έτους και ας ευχηθούμε τα λόγια του Χριστού να μην πάνε χαμένα και άκρα. Αλλήμωνο σε εκείνη την καρδιά εις την οποία δεν καρποφορεί το Ευαγγέλιο. Ο Κύριος επεσέφθησε κάποτε μία σικιά και είπε: κόφτε την, πετάχτε την και κάψτε. Αυτή τη σικιά 3 χρόνια την επισκέφτεται. Ψάχνω να βρω ένα καρπό και δεν βρίσκω τίποτε. Λέει στον επιστάτη του κτήματος: κόψε την και πέταξέ την, διότι καταργεί την γη. Αυτά τα 3 χρόνια του είπε ο Κύριος και έρχομαι και δεν βλέπω καρπό στη σικιά, είναι τα 3 χρόνια της δασκαλίας του Κυρίου στον λαό του Ισραήλ, ο οποίος έμενε λιθώδης και ανέστητος και εκείνα τα οποία έβλεπε και άκουε και δεν απέδωσε τίποτε ο λόγος του Θεού, το Ευαγγέλιο του Κυρίου. Αλλά το ίδιο ισχύει και για μας. Όταν ακούμε, μόνο ακούμε, αλλά δεν κάνουμε, ομοιάζουμε με αυτή την άκαρπη ηθική, στην οποία ήρθε ο Κύριος, έψαξε στα φύλλα της και δεν βρήκε καρπό. Και θα έχουμε και εμείς την ίδια τύχη. Θα πει ο Κύριος: κόψτε του, κόψτε τα άκαρπα αυτά δέντρα, κόψτε τις άκαρπες αυτές σικές και πετάχτε τις εις το πύρ, διότι 3 ολόκληρα χρόνια έχουμε, ψάχνω και δεν βρίσκω ένα καρπόν εις το δέντρο αυτό, το οποίο με τόση επιμέλεια καλλιέργησε. Ας ευχηθούμε να μην είμαστε οι άκαρπες σικές.
αλλά να είμαστε δέντρα καρποφόρα. Να είμαστε καρδιές αθώες, αγνές, απαλές και άδολες, μέσα τις οποίες αποτυπώθηκαν τα πύρινα λόγια του Θεού, τα κλείσαμε στην καρδιά μας, τα μελετάμε και τα σπουδάζουμε με κάθε επιμέλεια, επισημότητα και επιμονή, και τα λόγια αυτά αποδίδουν καρπών 30, 60 και 100. Ό,τι ελέγχει εν το ονόματι του Θεού, ως αν ομίλησε ο ίδιος ο Θεός. Και η αποτυχία εξαρτάται όχι από τον Λόγο του Θεού, αλλά από τους αποδέκτας και ακροατάς του Λόγου του Θεού. Ας ευχηθούμε ο Κύριος να ευλογήσει, να συλλέξουμε πολλήν καρπών και εις την παρούσαν και εις την μέλουσαν ζωή. Το φθινόπωρο πάλι συνεργούντος του Κυρίου θα επανέλθω. Λογικός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Δόξα ο Θεός και ελπίς ημών, Κύριε δόξα. Όλοι μαζί ας κάνουμε το Χριστός ανέστη. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσαν και εκ νεκρών θανάτο θάνατον πατήσας και της εν της μνήμας η ζωήν χαρισάμενος και του χρόνου υγεία. Καλή αντάμωση, καλό καλοκαίρι.